Γεια σας και πάλι. Συνεχίζουμε στο μάθημά μας, το δεύτερο μέρος, και θα δούμε και θα μάθουμε σήμερα κάποια άλλα εργαλεία και κάποιες άλλες ρυθμίσεις. Λοιπόν, σήμερα δεν θα κάνουμε καινούριο αρχείο, θα ανοίξουμε κάποιες εικόνες και θα φτιάξουμε ένα, ας πούμε, μικρό κολλάζ. Ανοίγουμε αυτή την εικόνα και θα ανοίξουμε και ένα άλλο ασπρόμαυρο σχέδιο. Λοιπόν, και έχουμε εδώ πάνω έχουμε τα παραθυράκια μας από τις εικόνες τα αρχαία που έχουμε ανοιχτά. Εδώ μαζεύονται άπειρα και θέλουμε εμείς να πάρουμε αυτό εδώ το σχήμα και να το κάνουμε τατουάζ στην κοπέλα κάπου εδώ πέρα, ας πούμε. Τι κάνουμε? Στο προηγούμενο μάθημα είχαμε μάθει κάποια εργαλεία επιλογής και αυτό εδώ είναι το Quick Selection Tool. Εδώ θα προσέξουμε να είναι πατημένο το συν, δηλαδή θα διαλέγει, όχι θα από επιλέγει, και διαλέγουμε το κομμάτι του σχεδίου που θέλουμε. Λοιπόν, το διαλέγουμε. Άμα είναι δύσκολο το σχέδιο, το διαλέγουμε πολύ περισσότερη ώρα με λάσο και με Quick Selection Tool, ανάλογα τι χρειάζεται. Γενικά, για να επιλέξουμε κάτι είναι αρκετά ζωρικό κομμάτι. Λοιπόν, παίρνουμε αυτό εδώ το κομμάτι, το κάνουμε copy. Αυτό πέραμε. Πηγαίνουμε στο άλλο μας στην άλλη μας την εικόνα, το βάζουμε εδώ πέρα. Αλλά όπως βλέπουμε είναι μεγάλο και δεν ταιριάζει. Λοιπόν, θα πάρουμε το λάσο, θα κόψουμε από εδώ πέρα ένα κομμάτι λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε τα layer. Όταν φτιάχνουμε ένα καινούριο layer ή προσθέτουμε μια καινούργια εικόνα από μια εικόνα σε μια άλλη, αυτό βγαίνει σε layer. Layer είναι κάποιο επίπεδο, είναι μια διαφάνεια, να το πούμε έτσι, που είναι από πάνω και μας διευκολύνει πάρα πολύ τη ζωή. Γιατί μπορούμε να κάνουμε πολλά layer και θα είναι ανεξάρτητα μεταξύ τους και θα μπορέσουμε να σβήσουμε χωρίς να πειράξουμε το άλλο. Όπως βλέπετε, σβήνω με τη σβίστρα μου εδώ πέρα και δεν σβήνεται από πίσω η εικόνα, ενώ άμα πάω και πάρω με τη σβίστρα εδώ πέρα αρχίζει να σβήνεται. Κάνω ένα βήμα πίσω, είναι Ctrl Alt Z και πατάμε το Z όσες φορές θέλουμε να πάμε πίσω και πηγαίνουμε στο layer μας και σβήνουμε αυτό το κομμάτι που δεν το χρειαζόμαστε. Και όπως σας έλεγα, κάνουμε την από επιλογή, παίρνουμε το εργαλείο Move και περίπου βάζουμε εκεί που θέλουμε να είναι το τατουάζ μας. Λοιπόν, εδώ όπως βλέπετε είναι μεγάλο και έχει και κάποιο περίγραμμα, δεν φαίνεται καθόλου αληθινό. Πατάμε δεξί κλικ, Free Transform, είναι ή μπορούμε να πατήσουμε Ctrl Tab. Κάνει την ίδια δουλειά. Οι συντομεύσεις είναι καλό, μας βοηθάνε πολύ γρήγορα να δουλεύουμε και διαφορμόζουμε όπως θέλουμε το σχέδιο. Από εδώ το πιάνουμε, το μικραίνουμε. Άμα πατήσουμε εδώ πέρα έχει κάποιες ρυθμίσεις rotate, μπορούμε να το γυρίσουμε το σχέδιο. Scale, το διαμορφώνουμε, το παραμορφώνουμε μάλλον, όπως και το warp, το παραμορφώνουμε ακόμα περισσότερο όσο θέλουμε. Εφόσον κάνουμε κάτι και δεν θέλουμε να αποθηκεύσουμε τις ρυθμίσεις, πατάμε εδώ πέρα το άκυρο, πατάμε ξανά Ctrl και Tab και θα το μικρύνουμε λιγάκι εμείς. Θα το βάλουμε έτσι.
Εδώ στα layer έχει κάποιες ρυθμίσεις. Εμείς θα πατήσουμε το darken, να μείνει μόνο το μαύρο χρώμα. Όπως βλέπετε έχει φύγει το περίγραμμα γύρω από το τατουάζ. Το darken μας δίνει τη δυνατότητα να μείνουν μόνο τα σκούρα χρώματα. Και λοιπόν πάμε στο darken και λοιπόν θα διαμορφώσουμε λίγο πάλι το τατουάζ. Πατήσουμε warp. Πατάμε απλά. Λοιπόν, και έχουμε βάλει το τατουάζ μας, αλλά και πάλι δεν φαίνεται τόσο αληθινό. Παίρνουμε τη σβίστρα. Εδώ πέρα σε πολλά εργαλεία έχει το quality. Εδώ πέρα έχουμε την ορατότητα του πινέλου, το πόσο χρώμα θα βγάλουμε. Θα μεγαλώσουμε λίγο το πινέλο και θα σβήσουμε απαλά εδώ που πέφτει το φως, εδώ λίγο που είναι πιο ανοιχτό. Λοιπόν, το σβήνουμε και επίσης κατεβάσουμε στα 80-79, τώρα αναλόγως από τις εικόνες σας, όσο χρειάζεται. Σβήνουμε λιγάκι τις άκρες που χρειάζεται, να πέφτει το φως. Και πατάμε δεξί κλικ και είναι ιδιότητες του layer, δηλαδή από εδώ πέρα μπορούμε να βάλουμε σκιές. Είναι διάφορες οι ρυθμίσεις από εδώ πέρα, θα τις δούμε όλες μαζί κάποια άλλη στιγμή. Εμείς θα βάλουμε inner shadow, σκιά μέσα στο σχήμα μας. Θα βάλουμε αυτή την ρύθμιση. Το distance θα είναι 7 pixel, το choke 12% και το size 3 pixel. Πατάμε OK και έγινε πιο αληθινό το τατουάζ μας. Επίσης μπορούμε να δούμε και κάποια άλλα εργαλεία που είναι το clone stamp tool. Αυτό στην ουσία αντιγράφει τα pixel της εικόνας, δηλαδή ό,τι έχει στην εικόνα εδώ πέρα. Πατάμε το alt, διαλέγουμε, βάζουμε το σημείο αναφοράς και όταν πάμε στο background layer, παίρνουμε το σημείο αναφοράς και ό,τι βλέπει κάτω το πινέλο, αυτό απεικονίζει και από πάνω. Αυτό το κάνω για μια δοκιμή να το καταλάβετε, και εμείς θα χρειαστούμε αυτό το εργαλείο για κάποιες ατέλειες που υπάρχουν, ας πούμε κάτι ελές και ρητίδες και διάφορες γυαλάδες. Πατάμε εδώ πέρα που είναι καλό το δέρμα και πατάμε πάνω στην ελιά. Παίρνουμε από εδώ το σημείο αναφοράς, πατάμε και η ελιά φεύγει. Πατάμε και εδώ, παίρνουμε και η μια, εδώ έχει ακόμα μία και εδώ πέρα. Όπως βλέπετε βγάλαμε τις ελές, αλλά μας έχουν μείνει κάποια σημάδια. Γι' αυτό έχουμε το Healing Brush Tool, που είναι και αυτό ένα παρόμοιο εργαλείο, απλώς αναμειγνύει τα χρώματα. Πατάμε εδώ πέρα και γύρω λίγο και δεν φαίνεται τίποτα. Παίρνουμε με το Alt το σημείο αναφοράς που το χρειαζόμαστε, παίρνουμε έτσι, το κάνουμε και έχουν φύγει όλα μας τα σημάδια, ό,τι εμείς σας είχαμε. Λοιπόν, έχουμε
το εργαλείο της Vista. Λοιπόν, έχουμε τώρα στο layer, θα το ονομάσουμε, αυτό είναι το tattoo. Τα layer είναι καλύτερα να τα ονομάζετε με τις ονομασίες τους, γιατί όταν μαζεύονται πάρα πολλά γίνεται ένα μπερδεματάκι. Εδώ επίσης υπάρχουν φάκελοι, δημιουργείται φάκελο, τα βάζετε ανάλογα, το ονομασμένο και τα βάζετε μέσα, και όταν είναι πολλά τα τακτοποιείτε για διευκόλυνσή σας. Λοιπόν, τώρα θα φτιάξουμε ένα καινούριο layer. Θα το ονομάσουμε color και παίρνουμε αυτό το εργαλείο, είναι το gradient tool. Έχουμε δει στο προηγούμενο μάθημα αυτό το εργαλείο paint bucket που γεμίζει. Αυτό μας κάνει, το gradient μας κάνει το degradé. Λοιπόν, διαλέγουμε εδώ τα χρώματα που θέλουμε. Εμείς θέλουμε να βάλουμε ένα μπλε χρώμα. Εδώ κοιτάξτε, όπου υπάρχουν τα τετραγωνάκια στο χρώμα, σημαίνει ότι το υπόλοιπο χρώμα θα είναι διαφανές. Ενώ εδώ πέρα, όπως βλέπετε, δεν έχει τετραγωνάκια, θα είναι λευκό με μαύρο. Εδώ θα είναι διαφανές, ότι έχει από πίσω εικόνα και το μπλε που θα βάλουμε. Βάζουμε το μπλε μας και τραβάμε, πιάνουμε ένα σημείο και τραβάμε έτσι. Αν δεν μας αρέσει, κάνουμε μια ανέρεση. Εδώ έχουμε διαλεγμένο το στρόγγυλο, εμείς θέλουμε το απλό. Πατάμε, τραβάμε λίγο και βγαίνει από εδώ πέρα μια μπλε σκιούλα. Λοιπόν, όπως βλέπετε όμως, αυτή τη σκιούλα μπορούμε να τη σβήσουμε και δεν σβήνει η κοπέλα επειδή είναι σε layer. Γι' αυτό το ξαναλέω ότι τα layer μας διευκολύνουν πάρα πολύ τη ζωή. Εδώ έχουμε κάποια εργαλεία που είναι το blur. Το blur είναι εργαλείο που θολώνει. Πηγαίνουμε στο layer με το tattoo και θα θολώσουμε λίγο ακόμα το τατουάζ. Εδώ διαλέγουμε το πόσο δυνατά θα το θολώνει. Βάζουμε 10%. Λίγο. Και επίσης αυτό είναι πολύ καλό για το δέρμα. Δεν φαίνονται οι ατέλειες. Γίνεται πιο βελούδινο το δέρμα, αλλά θα το δούμε αυτό σε κάποια άλλα μαθήματα. Αυτά τα λίγα για αυτό το μάθημα και θα τα ξαναπούμε. Γεια σας.